Στο μαραθώνιο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Λουτρακίου Αγίων Θεοδόρου που ολοκληρώθηκε χθες το βράδυ, παρά τις κόντρες και τις κορώνες και τις αιχμές μεταξύ του Δημάρχου και της αντιπολίτευσης, σε γενικές γραμμές επικράτησε ψυχραιμία, σοβαρότητα και υπευθυνότητα και αποφασίστηκε με συντριπτική πλειοψηφία έναξη του διαλόγου των δύο πλευρών της κοινοπραξίας του Καζίνο με σκοπό τη μετατροπή της κοινοπραξίας σε ανώνυμη εταιρεία. Αρνητικά ψήφισαν μόνο ο κ. Νίκος Λιώης με την αιτιολογία ότι δεν ψηφίζει για την έναξη του διαλόγου, θεωρώντας ότι ο διάλογος έχει αρχίσει με τη μορφή ανταλλαγής επιστολών και του κ. Ασημακόπουλου, εκπροσώπου της Δημοτικής Παράταξης που πρόσκειται στο ΚΚΕ, ο οποίος αιτιολόγησε την αρνητική ψήφο του με το γνωστό συνέστημα του κόμματος, ανάδειξη για το λαό και όχι για την πλουτοκρατία. Αποχή για την ψηφοφορία δήλωσαν οι δύο αποχωρήσαντες από τον συνδυασμό του Δημάρχου Κώστα Λογοθέτη, Γιώργος Κακαβάς και Χαράλαμπος Δωσαράς. Το ομόφωνο αίτημα όλων των Δημοτικών Συμβουλίων είναι να τρέξουν πλέον όσο μπορούν γρηγορότερα και αποτελεσματικότερα, γιατί η οικονομική κατάσταση του Δήμου είναι και της τουριστικής ΑΕ σε δραματική κατάσταση, ενώ οι πληστηριασμοί βρίσκονται πρώτων πυλών. Εκείνο που συζητήθηκε από την επιχείρηση του Καζίνο είναι ότι από τη στιγμή που άναψαν πράσινο φως για διάλογο και μετατροπή της κοινοπραξίας ΑΕ να γίνουν κανονικά οι πληρωμές των εργαζομένων στις 4 Ιανουαρίου του 2013. Είμαστε μπροστά σε μια επιλογή. Ότι ή ξεκινάμε ένα διάλογο με τις όρους και τις προϋποθέσεις όπως εγώ έθεσα και όπως και όλοι άλλοι είπαν στην πορεία και βεβαίως με όλους τους τεχνικούς συμβούλους οι οποίοι απαιτούνται γι' αυτό και βεβαίως να δούμε ποιος θα πληρώσει τους τεχνικούς συμβούλους της άλλης πλευράς για να είναι παρόντες εκεί, γιατί πρέπει να πληρωθούν και οι δικοί μας τεχνικοί συμβούλοι και η εταιρεία δεν έχει ταμείο, κύριε φίλη, για να ξεκινήσει. Παρήλθαν οι χρόνοι εκείνοι που μπορούσαν να κάνουμε ό,τι θέλαμε σε αυτή την εταιρεία. Δεν έχει ταμείο η εταιρεία. Άρα λοιπόν λέμε αυτό που σας διάβασα στην επιστολή, ότι να πληρωθούν και οι δικοί μας τεχνικοί συμβούλοι, εάν πληρωθούν οι άλλοι τεχνικοί συμβούλοι από την κοινοπραξία. Λοιπόν, λέω λοιπόν ότι οδηγούμαστε δυστυχώς, και σημειώστε το δυστυχώς, σε μία λύση που δεν είναι δική μας πρόταση. Εμείς, η άλλη πρόταση, κυρία Πρωτοπαπά, που υπάρχει, είναι ότι δεν οφείλονται τα χρέη, αυτό που είπα εδώ, στη νομική βάση της εταιρείας ή στη λογιστική της βάση. Τα χρέη οφείλονται στην κακή διαχείριση αυτής της εταιρείας. Και δεν λέω τώρα άσχημα λόγια για το Καζίνο, κύριε Αυτοδόμα. Λέω την αλήθεια και την πραγματικότητα. Ελάτε στην εταιρεία όποιος θέλει. Είναι ανοιχτή. Με την δυνατότητα που σας δίνει ο θεσμικός σας ρόλος και να είστε ηχέμηθοι. Ο αρχηγός τα ξέρει όλα. Ελάτε εκεί να πάρετε κι εσείς αντίγραφο παντού. Και να τα δείτε και να διαπιστώσετε τι σημαίνει αυτό. Γιατί σήμερα φταίει η κοινοπραξία. Γιατί σήμερα είναι ατύχημα που είναι συνέτερος ο Δήμος. Γιατί σήμερα φταίει, επαναλαμβάνω, η νομική βάση της εταιρείας. Και αύριο θα λυθούν όλα. Και ο κύριος μας κουνάει και ένα μαντίλι. Δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι, αύριο μπορεί να είναι κάποιος άλλος. Γι' αυτό ζητάω νομιμοποίηση. Με ποιον μιλώ. Με ποιον μιλώ. Μας κουνάει ένα μαντίλι και μας λέει τάχω τα λεφτά, αλλά δεν σας τα δίνω. Γίνετε καλά παιδιά, μπείτε στη σειρά, κάντε αυτό που λέω και άντε να τα πάρετε. Αυτό είναι, κυρία Πρωτοπαπά, δεν είναι τίποτα άλλο. Αυτό ακριβώς είναι το θέμα. Λοιπόν, για να ακυρώσουμε λοιπόν και να το πω και αυτό δημοσίως, το οποιοδήποτε επιχείρημα, το οποιοδήποτε κύριο Ρεμαντά, ναι, πάμε στο διάλογο. Πάμε στο διάλογο για να αποδείξουμε ότι αύριο το πρωί πρέπει να πληρώσουν τους εργαζόμενους. 4 του μηνός πρέπει να πληρωθούν οι εργαζόμενοι. Και δεν θα φταίω εγώ, διότι ή το Δημοτικό Συμβούλιο είπε όχι στο διάλογο αν δεν πληρωθούν. Καταλάβατε ποιο είναι το ερώτημα. Δεν ήθελα να τα πω αυτά στην αρχή. Πάμε λοιπόν να πούμε όλοι ναι στο διάλογο. Πάμε να πούμε ναι στο διάλογο, αλλά 4 του μηνός θα πληρωθούν όλοι. Θα πληρωθεί το ελληνικό δημόσιο. Θα πληρωθούν οι εργαζόμενοι. Θα πληρωθούν οι προμηθευτές. Για τα λεφτά υπάρχουν, μας το έχει πει, μας το έχει γράψει. Έτσι γίνεται διάλογος. Έτσι ακυρώνουμε, αν θέλετε, τα επιχειρήματα. Όχι τρέξτε, όχι τρέξτε, τρέξτε σε ΑΕΠ και έπρεπε να το είχαμε κάνει ήδη. Κύριε Φίλη, δεν το περίμενα αυτό από εσάς να το πείτε. Δεν περίμενα να πείτε αυτό ότι έπρεπε από χθες να είχαμε βρει τους συμβούλους. Με ποια εξουσιοδότηση. Με ποια εξουσιοδότηση. Μιλούμε σε προφορικό καθαρά επίπεδο και σας είπα το παράδειγμα αύριο, 4 η ώρα Σάββατο, οι δύο νομικοί μας θα είναι στην Αθήνα για αυτό το λόγο. Και νιώθω πολύ μεγάλη περηφάνεια που σήμερα έχω αυτούς τους δύο ανθρώπους δίπλα μου 24 ώρες το 24ωρο. Το τι γίνεται, διότι λέω κλείνοντας ένα καζίνο με 700 δημότες, γιατί κάπου εκεί πέρα είναι είτε δημότες, είτε που μένουν εδώ πέρα και μην είναι δημότες, θα δημιουργηθεί ένα τεράστιο κενό στην πόλη, τραγικό κενό στην πόλη.
Και αντί αυτή την περίοδο να έχει ξεκινήσει για μένα ένας διάλογος, που εγώ φοβάμαι πολύ ότι ο διάλογος θα είναι πολύ δύσκολος. Σας το λέω, διότι αν ξεκινήσουμε από το διάλογο που πρέπει κατά βάση να τηρήσουμε το κοινοπρακτικό, είναι πολύ δύσκολος ο διάλογος. Για το κοινοπρακτικό έτσι όπως φτιάχτηκε είναι αδύσκολο, ψηφίστηκε κάποια στιγμή. Βιαζόμαστε τότε, η εποχή του κυρίου Παύλου, βιαζόμαστε γιατί δεν ήρθα, αυτή είναι η πραγματικότητα, βιαζόμαστε να χάσουμε την άδεια και καλά τρέχαμε. Αλλά δεν είδαμε και πάρα πολλά προβλήματα ή δεν υπήρχαν οι δυνατότητες τότε να δούμε πάρα πολλά προβλήματα που έχει το ίδιο σαν κοινοπρακτικό. Εμείς επί των ημερών μας πήγαμε σε ένα μεγάλο γραφείο νομικό για να δούμε για το κοινοπρακτικό. Ναι, είναι λίγο τρίπιο σαν κοινοπρακτικό. Και αυτό δεν είναι εύκολο να εφαρμοστεί σήμερα με τα οικονομικά δεδομένα, όχι τα σημερινά. Τα από το 290 της ανωνύμου εταιρείας δεν εφαρμόζεται το κοινοπρακτικό αν εφαρμόσουν το 290 με τίποτα. Με τίποτα δεν εφαρμόζεται. Δεν είναι ποτέ δυνατόν. Που έλεγε ότι οι αποσβέσεις θα καταχωρούνται στα άλλα τα εφηβεία, το ένα τις αυξήσεις με το χυφού κεφαλαίου, το ένα δεν γίνονται, αυτά δεν εφαρμόζονται. Υπάρχει πολύ δυσκολία. Και για μένα ένα είναι να βρεθεί μια διεθνής, όπως είπε και ο κύριος Παύλου, εταιρεία ορκωτών, για να μπορέσει να δούμε το δούνε και να βίνε, ένα δούνε και να βίνε θα γίνει με τους συμμετέχοντες μας. Τι μας δίνουνε, τι παίρνουμε. Τι κάνουν πίσω, πώς πάμε εμείς μπροστά ή τι κάνουμε εμείς λίγο μπροστά ή λίγο πίσω για να πάνε αυτοί λίγο μπροστά. Έτσι είναι, δεν γίνεται διαφορετικά. Αργούν όμως. Αργούν απελπιστικά. Και αυτοί οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για αυτές τις αργοπορίες, τις επίπλαστες για μένα, τις κολλησιεργίες όπως λέγονται, κάποια στιγμή θα πρέπει να αναρωτηθούν, αλλά πρέπει να σταματήσουν. Πιστεύω σήμερα ολοκληρώθηκε ο κύκλος των ηρωισμών, ο κύκλος της κλάψας και θα πρέπει να δούμε τι θα γίνει με την επένδυση της κοινοπραξίας, τη μεγαλύτερη επένδυση που έχει ποτέ στο Δήμο μας. Το πώς θα διασωθούν τα συμφέροντα, τα ακίνητα και τα συμφέροντα του Λουτράκη ΑΕ, που δυστυχώς όπως φτάσαν τα πράγματα είναι και τα δύο αλληλένδετα, πώς θα εξασφαλίσουμε τους εργαζομένους σε αυτή την εξαιρετικά δύσκολη εποχή που περνάει η χώρα μας. Και νομίζω θα πρέπει, αν όχι σήμερα, που και αυτό θα ήταν λογικό, να αποφασίσετε τι θα κάνετε με τους χρηματοοικονομικούς συμβούλους, αν έχετε κάνει κάτι. Εγώ τουλάχιστον δεν θέλω να διαβάσω τώρα την επιστολή που σας έδειξα, που σας έδωσε και πρωτοπόλησα βέβαια στη Λουτράκη ΑΕ πριν από μια εβδομάδα, με την οποία σας καλούσα να επιστρέψετε τη διαδικασία. Και νομίζω, φαντάζομαι, ότι θα πρέπει να έχετε κάνει κάτι με τους χρηματοοικονομικούς συμβούλους, γιατί χωρίς αυτούς δεν γίνεται. Και θα ήθελα πάρα πολύ να μας πληροφορήσετε. Όπως επίσης να μας πείτε, ποιοι είναι αυτοί που θα κάνουν στο τραπέζι απέναντι στην κλάπη Hotel Casino Lutraki. Καταλαβαίνετε ότι οι διαπραγματεύσεις αυτές έχουν δύο φάσεις, ή παράλληλες κινούνται. Είναι το πολιτικό κομμάτι το οποίο παίρνει τις αποφάσεις ή δέχεται την ενημέρωση και την πληροφόρηση από την άλλη πλευρά να τις μεταφέρει σε ένα διοικητικό συμβούλιο. Γίνεται δηλαδή οι συζητήσεις. Υπάρχουν και οι χρηματοοικονομικοί σύμβουλοι, υψηλωτά του επίπεδου που θα πρέπει να επιλέξουν, οι οποίοι θα κινηθούν παράλληλα για να μπορούν να υλοποιήσουν τις όποιες αποφάσεις πολιτικές από όποιο σώμα καλείται να τις πάρει, να τις υλοποιήσουν. Αυτά λοιπόν, για να έρθει η ώρα να καθίσετε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, εφόσον σήμερα βεβαίως πάρθει η απόφαση για έναρξη διαλόγου, δεν πρέπει να σας πάρει πολύ χρόνο. Πρέπει μέσα στην εβδομάδα την επομένη να ξεκινήσετε, κύριε Δημήτρη. Υπάρχει, φοβάμαι, πάρα πολύ μεγάλος κίνδυνος.